γνήσιο δείγμα της ιταλικής σχεδιαστικής νοοτροπίας, το Flyer 646 προσφέρεται για ναυτικό τουρισμό και το σίγουρο είναι ότι δεν θα περάσει απαρατήρητο όπου και αν βρεθεί. Η εξολέβεια που φορούσε το σκάφος της δοκιμής ήταν η νέα τετράχρονη Honda F150, ανώτατη ισχύς 183 λίπη, με προπέλα laser 19 ιντζών. Όλο τον γκάζι και τριμάροντας, οι στροφές ξεπερνούν τις 5.500 και το GPS δείχνει ταχύτητα 40 κόμβων. Όσον αφορά στην κατανάλωση, ενώ αυτή μέχρι τις 5.000 στροφές αγγίζει τα 38 λίτρα την ώρα, με την ταχύτητα στους 35 κόμβους, από εκεί και πάνω το κάθε μίλι κοστίζει ακριβότερα σε καύσιμο, αφού στο full η ωριαία κατανάλωση είναι 56 με 58 λίτρα την ώρα. Εκτός από τη συννεφιά και το κρύο, τη μέρα της δοκιμής η θάλασσα ήταν ανάκατη από αντιμάμαλο, η πλώρη όμως του Flyer δούλευε καλά και με μικρή ταχύτητα άνοιγε το δικό της δρόμο στην κόντρα της με τον κύμα. Η θέση του καπετάνιου είναι πολύ καλή από όρθια ή καθιστή θέση, αλλά εκείνο που πραγματικά σου αφήνει την καλύτερη αίσθηση είναι το τιμόνεμα με το υδραυλικό σύστημα της Eastar, το οποίο έρχεται στάνταρ τοποθετημένο από το εργοστάσιο. Το κατάστρωμα του Flyer 646 είναι από τα μεγάλα του όπλα. Στην πλώρη υπάρχει το κλασικό Sandeck που καλύπτει το στρίτσο και το μεγάλο τραπεζοειδές ταμπούκι. Το υπόλοιπο κατάστρωμα μέχρι σε εκεί που αρχίζει η αποθήκη της πρίμης καλύπτεται από 3 αποσπόμενα καπάκια όπου πάνω στα 2 βρίσκονται στερεωμένα η κονσόλα και το κάθισμα του καπετάνιου. Η υπερκατασκευή στην πρίμη σχηματίζει ένα διπλό κάθισμα αλλά αφήνει και ένα πέρασμα δεξιά για την εύκολη μετάβαση από και προς την πρίμη.